Βασιλιάδη. Το Βαγγέλη το Βασιλιάδη για να δούμε. Καλημέρα, Βαγγέλη μου. Σε καλωσορίζουμε στην παρέα μας. Καλημέρα από την Ξάνθη. Τελικά πέθηκε ελεύθερος ο Ημάμης γιατί δεν βρέθηκαν κάποια επιβαρυντικά στοιχεία για αυτόν, αλλά η υπόθεση είναι θολή. Η υπόθεση μυρίζει. Είναι αυτό το όπλο, το οποίο είναι όπλο το οποίο χρησιμοποιείται για δολοφονίες και εκτελέσεις. Δεν είναι ένα απλό όπλο αυτό που βρέθηκε. Και τα δυο αυτά τα όπλα είναι όπλα δολοφονίας. Το ένα με διαμέτρημα 0,22, ένα διαμέτρημα μικρό σε διάμετρο, αλλά πολύ φωνικό. Όπως επίσης και το άλλο όπλο, το τύπου Glock, το οποίο... Με το σιγαστήρα, Βαγγέλη. Με το σιγαστήρα, με τα σβησμένα γράμματα, serial number κλπ. Ένα όπλο, να το πούμε, να το παραλάβουμε, ένα όπλο εκτελεστών. Ναι, με διαμέτρημα 0,38 και εσύ ξέρεις πάρα πολύ καλά και θερμοπλητής Πρωταθλητής. Είναι πρωταθλητής κοποβολής. Χρυσό μετάλλιο. Πήρανε μέρος δύο άτομα. Όχι, ένας πήρε μόνο. Μόνο σου. Ένας και βγήκε πρώτος. Βγήκα δεύτερος. Την άλλη φορά ήταν άτυχος. Είχαν πάρει δύο μέρος και βγήκε τρίτος. Εδώ όμως... Εγώ βλέπω ότι είναι πολύ καλό χέρι, είναι καλός σκητάς. Και τον πύργο Μάρκ και τον πύργο Πουλ μπορεί είναι καλό μυαλό. Είναι καλό μυαλό, όπως καλό μυαλό είναι και η μικρή μας, η οποία στοχεύει στην είδηση αυτή. Έτσι, έχω συνεργάτες διαμάτια. Όμως, Βαγγέλη, θέλω σε παρακαλώ, επειδή είσαι μαμούνι, την περιοχή την ξέρεις πάρα πολύ καλά. Χρόνια στο κουρμπέτι, ραδιόφωνο, εφημερίδες, δημοσιογραφία. Δεν πήγανε τυχαία στο Μιναρέ η αστυνομία. Όχι. Δεν έπιασε τους μιναρέδες και τους έλεγχε και λέει, όπα, ρε, από τον έλεγχο προέκυψε των μιναρέδων. Κάποιος το σφύριξε και κάποιος καπνός υπήρχε. Έχεις κάποια στοιχεία πάνω στο το Βαγγέλη? Γιώργο, κοίταξε να δεις. Εδώ το ξέρουν όλοι, αυτός ο Μιναρές και ο λατρευτικός αυτός χώρος ήταν μια καβάτζα, όπως λένε στη γλώσσα τους, όπου αυτός που έβαλε το όπλο και συνήθως Glock χρησιμοποιούν στην Τουρκία. Ενώ οι βόρειες χώρες, οι Βούλγαροι και οι Τσέχοι, οι Ρουμάνοι κλπ. Χρησιμοποιούν άλλα όπλα, Τζέντσα, Μπρόνικα, τα Τσέχικα, τα Ζάσταβα κλπ. Άρα το όπλο αυτό ήρθε κατά 99% από Τουρκία. Το φέρανε, το έβαλε κάποιος λοιπόν μέσα και πήγε το άφησε σε αυτόν στο τζαμί, μέσα σε αυτό το λατρευτικό χώρο που αυτά τα οποία λένε δεν ήταν μέσα και ήταν στον αύριο χώρο και δεν ξέρουμε, δεν κάνουμε, αυτά είναι προφάσεις εναμαρτίες. Εκεί λοιπόν αυτός που το έφερε και το άφησε θα πήγαινε μέσα στις επόμενες ώρες να το παραλάβει ο νούμερο 2 για να το πάει στην... Υπάρχει και ένα άλλο στοιχείο, αν μου επιτρέπεις. Υπάρχει και ένα άλλο στοιχείο, Βαγγέλη, που και εσύ θα το έχεις και μπορεί να σε προλαβαίνω, θα μας το έλεγε σίγουρα. Ο Ημάμης, ο οποίος αφέθηκε ελεύθερος εχθές, άφησε εμέσως πλην σαφώς να εννοηθεί ότι μπορεί από υποστηρικτές του Γκιουλέν να ήρθαν τα όπλα. Δηλαδή, αυτή αν είναι προβοκάτσια, ότι επί ελληνικού εδάφους ο μεγάλος αντίπαλος του Ερντογάν ετοιμάζει οτιδήποτε μπορεί να ετοιμάσει και να εξοπλίζεται σε μια περιοχή που υπάρχει έντονο το μουσουλμανικό στοιχείο. Τούρκικο το λένε αυτοί. Αυτή αν είναι ο ψευτομουφτής. Αυτή αν είναι προβοκάτσια. Γιώργο, κοίταξε να δεις. Εδώ ξέρουμε ότι με χρήματα τα οποία ήρθαν από την Αμερική, από το δίκτυο του Φετουλάχ Γκιουλέν, χτιστήκανε 2 τζαμιά. Και μάλιστα το ένα σε μια περιοχή που έχει 2 ή 3 μουσουλμάνους και αυτούς τους καλοκαιρινούς μήνες με τα κοπάδια του στην ορεινή περιοχή. Γίνονται καθαρίσεις από τη μία πλευρά των υποτιθέμενων ή ουσιαστικά γκιουλενιστών, αυτό δεν μπορώ να το ξέρω, από το δίκτυο του Ερντοάν. Να πούμε ότι η Εμινέ... Επί ελληνικού εδάφους. Επί ελληνικού εδάφους γίνεται αυτός ο πόλεμος εδώ. Άκου τι μας λέει τώρα. Πόλεμος εκαθαρίσεων ερντογανικών εναντίον γιουλενιστών επί ελληνικού εδάφους. Ναι. Αυτή είναι αποκάλυψη φοβερή που μας κάνεις. Εντάξει, εδώ είναι κοινό μυστικό άλλωστε και εγώ το ξέρω λίγο περισσότερο με τις... Εδώ δεν το έχουν πάρει χαμπάρι. Εδώ δεν το έχουν πάρει χαμπάρι. Δυστυχώς πολλά δεν φτάνουν στην Αθήνα από εδώ γιατί φοβάται η Αθήνα να πει το τι συμβαίνει στη Θράκη, να φωτίσει τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν εδώ. Δίνεις μάχες γι' αυτό χρόνια. Βαγγέλη μου, θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε. Σε ευχαριστούμε πολύ για τις πληροφορίες.
Να έρθουμε τώρα στο αυτοκίνητο το οποίο